Στα μαθηματικά 3 αυτό το εξάμηνο θα ασχοληθούμε στο πρώτο μέρος με τις συναρτήσεις πολλών μεταβλητών. Μάθαμε στα μαθηματικά 1 για τις συναρτήσεις μιας μεταβλητής, αλλά όπως πιθανά να γνωρίζετε έχουμε προβλήματα και στη φύση αλλά και στη βιομηχανία, τα οποία δεν μπορούν να εκφραστούν με συναρτήσεις μιας μεταβλητής, όπως η κίνηση στο χώρο, όπου χρειαζόμαστε τις 3 διαστάσεις χύψη Z, αλλά και κίνηση που εξαρτάται από το χρόνο ταφ, οπότε πολλά προβλήματα θα πρέπει να αναλυθούν με συναρτήσεις πολλών μεταβλητών. Η συνάρτηση μιας μεταβλητής συνήθως γράφεται στη μορφή ψ ίσον με F του Χ. Στην περίπτωση τώρα των συναρτήσεων πολλών μεταβλητών έχουμε την διαναισματική συνάρτηση U, η οποία εξαρτάται εδώ σε αυτό το παράδειγμα από τις μεταβλητές Χ, Ψ, Z και το χρόνο ταφ. Δηλαδή πρόκειται για την κίνηση ενός σώματος ή σωματιδίου στο χώρο, σε συνάρτηση όμως και με τον χρόνο. Ένα άλλο κλασικό παράδειγμα συνάρτησης 2 μεταβλητών είναι ο όγκος του κυλίνδρου. Δίνεται από τον τύπο PR τετράγωνο επί το ύψος του κυλίνδρου. Το R είναι η ακτίνα του κύκλου στη βάση του κυλίνδρου και μας δίνει ο όγκος του κυλίνδρου μία συνάρτηση 2 μεταβλητών. Ένα αντιπροσωπευτικό παράδειγμα συνάρτησης 2 μεταβλητών είναι η αίσθηση της θερμοκρασίας που έχουμε κυρίως κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Δίνεται από τον τύπο εδώ SSI, είναι από τα αρχικά των λέξεων Summer, Simmer Index. Εξαρτάται η αίσθηση της θερμοκρασίας το καλοκαίρι από την θερμοκρασία που μετράμε με το θερμόμετρο ταφ, αλλά και την υγρασία που επικρατεί εκείνη τη στιγμή στην ατμόσφαιρα. Βλέπουμε δηλαδή ότι η θερμοκρασία που αισθανόμαστε δεν είναι συνάρτηση μιας μεταβλητής, είναι τουλάχιστον 2 μεταβλητών, επηρεάζουν σίγουρα και άλλοι παράγοντες, αλλά οι 2 σημαντικότεροι είναι αυτοί. Αν δούμε εδώ το παράδειγμα της μιας περίπτωσης με 100 βαθμούς, με θερμοκρασία 100 βαθμών Φαρενάιτ και υγρασίας 10%, τότε αν αντικαταστήσουμε τις 2 τιμές και κάνουμε πράξεις, ο δείκτης αυτός θα ισούται με 105 βαθμούς Φαρενάιτ. Βλέπουμε δηλαδή ότι υπάρχει μια μικρή διαφορά 5 βαθμών Φαρενάιτ, ούτε 2 βαθμών Κελσίου δηλαδή, στην περίπτωση αυτή. Σε μια άλλη περίπτωση στην οποία έστω ότι έχουμε 95 βαθμούς Φαρενάιτ, αλλά υψηλότερη υγρασία, έστω 60%, τότε ο δείκτης, ο SSI, μας δίνει τιμή για τη θερμοκρασία 114 βαθμούς. Βλέπουμε δηλαδή ότι είναι αρκετά σημαντική η διαφορά από το 95 στο 114. 20 βαθμοί Φαρενάιτ περίπου διαφορά. Άρα υπάρχουν ακόμη και σε απλά παραδείγματα πολλές συναρτήσεις που μπορούν να εκφράσουν το φαινόμενο με 2 ή περισσότερες μεταβλητές.